Νοέμβριος του 1978. Το ελληνικό φορτηγό πλοίο Ποθητή μεταφέρει ζάχαρη από την Κούβα προς την Αλγερία. Το πλοίο ταξιδεύει κοντά στις νήσους Βερμούδες στο Βόρειο Ατλαντικό ωκεανό. Όλα κυλούν ήρεμα για το πλήρωμα, μέχρι που ο ασυρματιστής Πολύκαρπος Πέντζας, που βρίσκεται στη γέφυρα, αντιλαμβάνεται ότι τα σήματα Morse έρχονται τόσο γρήγορα που δεν μπορεί να τα καταγράψει. Άκουγα από το 10 η ώρα περίπου τοπική, υπερβολικά γρήγορα τα Morse, ώστε να μην μπορώ να καταγράψω καμία κλίση, γιατί κάθε 2 ώρες καταγράφαμε κλίσεις. Η αξιωματική της γεφύρας, αντιποπλήρχος, υποπλήρχος και πλήρχος, ήταν εναντίον μου, γιατί δεν βγάζανε τα μίλια, τα βγάζανε πότε μεγάλες αποστάσεις, πότε μικρές, και νομίζανε ότι φταίει η ρύθμιση του χρονομέτρου που δεν κάνει ο ασυρματιστής. Ο ασυρματιστής καλεί τον ηλεκτρολόγο του πλοίου να έρθει στη γέφυρα, και εκεί είναι που ο χρόνος παίρνει για όλους άλλες διαστάσεις. Ενώ η ώρα είναι 10 το βράδυ, όταν ο ηλεκτρολόγος φτάνει στην καμπίνα του ασυρμάτου, τα ρολόγια δείχνουν 12 τα μεσάνυχτα. Ξαφνικά έρχεται ο ηλεκτρολόγος από τη μηχανή στην κουβέρτα πάνω στη γέφυρα, μια απόσταση περίπου 3 λεπτά το έκανε τότε νέος άνθρωπος, και λέει: είναι δυνατόν να έχει κανένα 2 ώρες από τη μηχανή στην γέφυρα? Ρε Μαρκόνη, λέει, τι γίνεται με τα ρολόγια, για πες μου. Κανένας δεν μπορεί να εξηγήσει με τη λογική αυτό που συμβαίνει πάνω στο πλοίο εκείνη τη νύχτα. Και όχι μόνο στη γέφυρα. Γιατί την ίδια στιγμή ο τρίτος μηχανικός προσπαθεί να σαβουρώσει, όπως λένε οι ναυτικοί, το πλοίο, ώστε να πλέει με ισορροπία. Η διαδικασία κρατά περίπου 2 ώρες. Όμως εκείνη τη νύχτα κράτησε μόνο μερικά λεπτά. Αυτό που πήγε να κάνει ο τρίτος μηχανικός. Το πλοίο φορτώνεται με συνισταμένες για να είναι σε ισορροπία. Βάζουμε νερό σε μερικές δεξαμενές για να κρατήσει ισορροπία. Είχε εντολή ο τρίτος μηχανικός να ανοίξει τη μάνικα 2 ώρες περίπου, να μεταφέρει λίγο νερό από εδώ εκεί. Σαβούρωμα, ξεσαβούρωμα λέγεται στη γλώσσα των ναυτικών. Άναψε το τσιγάρο και περίμενε να περάσει η ώρα. Το τσιγάρο το μεταξύ καίγεται σε χρόνο γρήγορα. Χάηκε 2 φορές, τα πέταξε και τα 2 τα τσιγάρα, δεν πρόλαβε να καπνίσει. Και ώσπου να κάνει έτσι είχαν περάσει 2 ώρες. Και είχε υπερχειλήσει το αμπάρι και το φώναξε ο ναύτης ότι τι κάνεις εκεί, σταμάτα το νερό. Καταλαβαίνετε έτσι πώς γίνονται τα ατυχήματα δηλαδή. Από κακούς αργούς χειρισμούς μας. Και δυσλειτουργούν επειδή τα ψηφιακά κολλάνε, αλλά και τα υπόλοιπα, γιατί όλα τα μηχανήματα είναι φτιαγμένα για τον χρόνο όπως τον ξέρουμε και τη βαρύτητα όπως τον ξέρουμε. Οι ναυτικοί του πλοίου Ποθητή ένιωσαν την έννοια του χρόνου αλλά και τον νόμο της βαρύτητας να καταργούνται. Ανέφεραν το περιστατικό στις αρχές. Η απάντηση που πήραν ήταν ότι τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία στη συγκεκριμένη θαλάσσια περιοχή πολλές φορές επηρεάζουν ρολόγια και μηχανήματα. Όμως δεν ήταν μόνο οι συσκευές που εκείνο το βράδυ τρελάθηκαν. Το τρίγωνο των Βερμούδων βρίσκεται ανάμεσα στις Βερμούδες, το Μαϊάμι της Φλόριντα και το Σαν Χουάν του Πουέρτο Ρίκο. Το αποκαλούν και τρίγωνο του διαβόλου και είναι σχεδόν ταυτισμένο με το μυστήριο της δίνης του χρόνου. Πλοία, αεροπλάνα και άνθρωποι δεν χάνονται, αλλά μεταφέρονται σε μια άλλη χωροχρονική διάσταση παράλληλη με αυτή που ζούμε οι υπόλοιποι. Τα όσα συμβαίνουν σε αυτή τη θαλάσσια περιοχή είναι ρεαλιστικά, δηλαδή δεν αποτελούν αστικούς μύθους. Όντως συμβαίνουν ναυάγια, πτώσεις αεροσκαφών, αλλά και ξαφνικές μεταβολές των καιρικών συνθηκών. Η πλήρης άπνοια μέσα σε δευτερόλεπτα μετατρέπεται σε μανιασμένα κύματα. Ακούς συνέχεια κεραυνούς, ακούς και τα Morse, αλλά δουλεύεις δηλαδή με παράσιτα, δεν υπάρχει ατμοσφαιρικά παράσιτα, αλλά θα δουλεύεις. Το μυστήριο για τον τρίγωνο των Βερμούδων αρχίζει από τον Χριστόφορο Κολόμβο. Ήταν 8 Οκτωβρίου του 1492 όταν έγραψε στο ημερολόγιό του ότι κατά τη διάρκεια του ταξίδιου του άκουγε ανεξήγητους ήχους, ενώ οι πηξίδες κυριολεκτικά τρελαίνονταν. Ξέρω ότι ο Κολόμβος, λέει, είναι γραμμένα και στο ημερολόγιο του Κολόμβου, το οποίο σώζεται, ότι γυρίζαν οι πηξίδες γρήγορα. Πράγματι φαίνεται να γυρίζουν τα όργανα γρήγορα, αλλά στην πράξη όμως ο ανθρώπινος μεταβολισμός είναι αργός, είναι η αργή ροή του χρόνου. Αυτό λέγεται παραξενιά δεδήμων. Και ο ήλιος φαίνεται να γυρίζει γύρω από τη γη, όμως οι επιστήμονες μας πείσανε ότι η γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο. Έτσι τώρα πρέπει να πείσουμε τον κόσμο. Ναι, μεν τα βλέπουμε να γυρίζουν τα κορδεστά ρολόγια γρήγορα, τα ψηφιακά κολλάνε εντελώς, αλλά στην πραγματικότητα είναι η αργή ροή του χρόνου. Η καρδιά του ανθρώπου, λέει ο Αϊνστάιν, πάει 70 το λεπτό, αλλά το λεπτό παίρνει τιμές από πλην άπειρον έως συνάπειρο. Είναι μεταβλητό, 1905, έτος της φυσικής. Πέρασαν σχεδόν 450 χρόνια για την επόμενη σημαντική αναφορά.
Ο Edward Jones, σε άρθρο του στο Associated Press το 1950, δεν γράφει μόνο για πλοία και αεροπλάνα που εξαφανίζονται, αλλά και για 135 ανθρώπους που χάθηκαν χωρίς να αφήσουν ούτε ένα ίχνος. Αμέσως μετά, ένα περιοδικό βαφτίζει τη θαλάσσια περιοχή με τον όρο «φωνικό τρίγωνο των Βερμούδων». Το κοινό σε όλο τον πλανήτη παραλυρεί. Μαζί με το μυστήριο αρχίζει και η αμφισβήτηση. Το 1975 η Mary Fuller, εκδότρια του περιοδικού Fate, αποκαλύπτει τα επίσημα στοιχεία της μεγαλύτερης ασφαλιστικής εταιρείας πλοίων στον κόσμο, της Lloyds. Σύμφωνα με αυτά, όντως 428 σκάφη φέρεται να είχαν εξαφανιστεί μέσα σε 20 χρόνια. Όμως αυτός ο αριθμός δεν ήταν αξιοσημείωτα μεγαλύτερος από άλλες θαλάσσιες περιοχές. Γιατί εκείνο που οι περισσότεροι αγνοούν είναι ότι το τρίγωνο των Βερμούδων είναι μια τεράστια θαλάσσια περιοχή 500.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Και ενώ το Hollywood βρίσκει το νέο του μύθο, κανείς δεν μπορεί να εξηγήσει πως χάθηκε η περίφημη πτήση 19 με τον πύργο ελέγχου της Φλόριντα να καταγράφει φωνές από το πιλωτήριο που μιλούν για μεγάλα λευκά κύματα σαν δίνη, δίχως ποτέ να βρεθεί κανένα ίχνος του αεροσκάφους. Είχε προηγηθεί η εξαφάνιση ενός από τα μεγαλύτερα τάνκερ στον κόσμο, του Sulphur Queen, το 1963. Οι αρχές την απέδωσαν σε ναυάγιο, όπου παρά τις έρευνες δεν βρέθηκε το παραμικρό από το τεράστιο πλοίο, ενώ η θάλασσα ήταν, όπως λένε οι ναυτικοί, λάδι. Εξαιτίας του βάθους, έρευνες που άρχισαν κατά δυτικές ομάδες στη δεκαετία του 80 δεν απέδωσαν καρπούς για την καταγραφή του βυθού. Μία από τις θεωρίες μάλιστα που υπήρξαν λέει ότι εκεί κρύβεται η χαμένη Ατλαντίδα. Η θεωρία της Ατλαντίδας μάλιστα συνδυάζεται και με το θρύλο που θέλει πίσω από το τρίγωνο των Βερμούδων να κρύβονται εξωγήινοι με τους οποίους βρίσκονται ήδη σε επαφή οι κάτοικοι της Ατλαντίδας. Η τρίτη εκδοχή βασίζεται στη θεωρία της σχετικότητας του χρόνου από τον ίδιο τον Άλμπερτ Άινστάιν. Οι φανατικοί πιστεύουν ότι εκεί βρίσκεται η πύλη που οδηγεί σε ένα ταξίδι στο χρόνο ή σε μια άλλη διάσταση. Αν υπάρχει το φαινόμενο του χρόνος να κυλά διαφορετικά ή τα άτομα τα οποία βρίσκονται μέσα στο χώρο, μέσα σε κάποιο πλοίο να το αντιλαμβάνονται έτσι, ενδεχομένως να είναι μέρος αυτό που λέγαμε των ανομαλιών, των διαταραχών που μπορεί να προκαλούνται εκείνη την ώρα. Έτσι κι αλλιώς ο χρόνος είναι λίγο ανθρώπινο δημιούργημα και η αλήθεια είναι ότι δεν νομίζω ότι κυλάει ακριβώς το ίδιο σε όλα τα σημεία πάνω στον πλανήτη. Οι ρεαλιστές από την πλευρά τους υποστηρίζουν ότι στην περιοχή απλώς γίνονται ακραία πειράματα, όπως πυρηνικές δοκιμές που προκαλούν παράλληλες απώλειες. Τελευταίος κρίκος στην αλυσίδα του μυστηρίου ήταν η εξαφάνιση του αεροσκάφους, στο οποίο επέμεινε ο σχεδιαστής Βιτόριο Μισόνι, που παραμένει απλώς ανεξήγητη. Ωστόσο, μόλις τον περασμένο Δεκέμβριο, οι Ρώσοι επιστήμονες ανέφεραν στο περιοδικό Nature ότι η απελευθέρωση αερίων μεθανίου που βρίσκεται παγιδευμένο κάτω από τον πάγο της Σιβηρίας ίσως τελικά να είναι η αιτία για τις μυστηριώδεις εξαφανίσεις πλοίων και αεροσκαφών στο τρίγωνο των Βερμούδων. Υπάρχουν εξηγήσεις που λένε ότι ενδεχομένως να έχουν προκύψει από μεθάνιο το οποίο βγαίνει, ας πούμε, και μπορεί να προκαλεί τέτοια φαινόμενα και να κάνει δηλαδή τα αεροπλάνα να πέφτουν ή να χάνουν την βαρύτητά τους. Το μεθάνιο ταξιδεύει μέσω θαλάσσιων ρευμάτων από τη Σιβηρία και σχηματίζει τεράστιες φυσαλίδες αερίου που μπορεί να μοιάζουν με δίνη και να καταπίνουν μεγάλα αντικείμενα. Όμως και αυτές οι τελευταίες έρευνες βρίσκονται ακόμη στο στάδιο ενός σεναρίου.